Ελάτε να επισκεφτούμε την αρχαία Επίδαυρο και να τη θαυμάσουμε από ψηλά. Στη διαδρομή κάνουμε μία στάση για προσκύνημα στην ιστορική Μονή Αγνούντος, που η ίδρυσή της ανάγεται στον 11ο μετά Χριστόν αιώνα. Βγαίνουμε από την Εθνική Οδό Αθηνών Πατρών και ακολουθούμε το δρόμο που πηγαίνει για την Επίδαυρο. Στο δρόμο μας συναντάμε τον όμορφο συνοικισμό των λουτρών της ωραίας Ελένης. Εδώ υπάρχει ο θρύλος ότι στα ιαματικά λουτρά της περιοχής που αναβλύζουν μέσα από το βουνό έκανε μπάνιο η ωραία Ελένη και έτσι πήρε το όνομά της η περιοχή. Τις τελευταίες δεκαετίες το μέρος έχει γνωρίσει ραγδαία τουριστική άνθηση, αφού πολλοί Αθηναίοι ανακάλυψαν το κρυμμένο φυσικό διαμάντι που βρίσκεται σε μικρή απόσταση από την πρωτεύουσα. Μόλις βγαίνουμε από τα λουτρά της ωραίας Ελένης, ξεκινάμε την ανάβαση στο καταπράσινο βουνό, με μια πολύ όμορφη διαδρομή σε τοπίο που χαίρεσαι να οδηγείς. Λίγα χιλιόμετρα πριν φτάσουμε στην αρχαία Επίδαυρο, θα κάνουμε μια στάση στο ιστορικό μοναστήρι του 11ου αιώνα, τη Μονή Αγνούντος. Είναι ένα από τα παλαιότερα μοναστήρια της Αργολίδας και έχει περίβολο που μοιάζει με φρούριο. Σύμφωνα με το θρύλο, ένα μυστηριακό φως άναβε στο Ασπροβούνι, το οποίο έσβηνε μόλις το πλησίαζαν οι ντόπιοι. Σκάβοντας το σημείο που έβλεπαν το φως, ανακάλυψαν τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας και αποφάσισαν να κτίσουν τη μονή στην κορυφή του βουνού για να αγναντεύει τη γύρω περιοχή. Έτσι πήρε η εικόνα το όνομα της Παναγίας της Αγνάντας. Τη νύχτα όμως τα εργαλεία χάνονταν και τα έβρισκαν χαμηλότερα, εκεί όπου σήμερα βρίσκεται το μοναστήρι. Οπότε και αποφάσισαν να συνεχίσουν το κτίσιμο σε αυτό το σημείο. Εδώ είμαστε στην Ιερά Μονή Αγνούντος, Κοίμησης Θεοτόκου. Είναι μετόχοι των ταξιάρχων, της Ιεράς Μονής Ταξιάρχων, που είναι στην Επίδαυρο, στη Νέα Επίδαυρο κοντά. Και έρχονται εδώ κάποιες αδελφές και ανοίγουν για το εκθετήριο πιο πολύ, γιατί είναι πάνω στον δρόμο και σταματάει πολλής κόσμος. Ωραίο μοναστήρι του 11ου αιώνα. Συνεχίζουμε τη διαδρομή μας και φτάνουμε στην παλιά Επίδαυρο. Το όμορφο παραλιακό χωριό δέχεται πλήθος επισκεπτών, κυρίως το καλοκαίρι. Η παλαιά Επίδαυρος είναι διάσπαρτη από αρχαιότητες, καθώς στο χώρο του σύγχρονου χωριού βρισκόταν η αρχαία πόλη της Επιδαύρου. Από την αρχαία πόλη της Επιδαύρου σήμερα σώζεται το μικρό θέατρο της Επιδαύρου, το οποίο βρίσκεται στη Χερσόνησο νησί. Το θέατρο είναι αφιερωμένο στο θεό Διόνυσο και σύμφωνα με τις επιγραφές εκτιμάται ότι κατασκευάστηκε τον 4ο αιώνα π.Χ. Μετά από 23 αιώνες, το 1971, άρχισε η ανασκαφή του, ενώ ακόμα και σήμερα εκτελούνται εργασίες για την πλήρη αναστήλωσή του. Δίπλα από το θέατρο, στον παραθαλάσσιο χώρο γύρω από το νησί, βρίσκονται ερείπια της αρχαίας πόλης,
τα οποία η αρχαιολογική σκαπάνη δεν έχει φέρει ακόμα στο φως. Στην κορυφή της Χερσονήσου και στον προαύλιο χώρο της Εκκλησίας της Παναγίας είναι εμφανή τα ερείπια από το κάστρο της αρχαίας πόλης. Ακριβώς απέναντι από το μικρό θέατρο της αρχαίας Επιδαύρου βρίσκεται μικηναϊκό νεκροταφείο με 7 θωρωτούς τάφους, ενώ σε μικρή απόσταση από αυτό και με πρόσβαση από μονοπάτι που συνδέεται από την επαρχιακή οδό Κορίνθου Θεάτρου μπορεί να δει κανείς τα ερείπια του αρχαίου ναού της Αρτέμιδας. Και εδώ είμαστε στην αρχαία Επίδαυρο. Έχει διάσπαρτα τα αρχαία. Ταμπέλες δεν υπάρχουν πολλές. Μόνο κάποια που σου λένε από εδώ πας εκεί τόσα λεπτά, 20 λεπτά, 11 λεπτά με τα πόδια.
Τώρα λίγο δύσκολα και μες στον ήλιο. Αλλά είδαμε το μικρό αρχαίο θέατρο εδώ, κάποιο τάφο. Και, ναι, πολλές εργασίες γίνονται. Και πάμε κάτω προς το λιμάνι. Κάνουμε και ένα μπάνιο.